αυτό που χρειάζεται πιο πολύ είναι να το γουστάρουν πρώτα απ' όλα και να το κάνουν μόνοι τους για μένα. Και τον τρόπο με τον οποίο θα το κάνουν αυτό το πράγμα θα το βρουν. Αυτό που είπαμε για τα μηχανήματα και όλα αυτά είναι όντως δύσκολο και είναι ακριβό σπορ το να ασχολείσαι με τη μουσική, ειδικά μόνος, ξέρω εγώ. Δηλαδή να πάρεις μηχανήματα, όλα αυτά είναι δύσκολο. Τώρα από εκεί και πέρα, αν το θέλουν όμως πραγματικά, πιστεύω ότι συμβάλλουν όλοι. Όλα συμβάλλουν για να το κάνουν. Ας πούμε, μπορεί κάποιος να κάνει τη σούπερ δουλειά, τη σούπερ παραγωγή και να μην βρει ποτέ εταιρεία, και μπορεί κάποιος να κάνει ένα απλό demo, αλλά να είναι τόσο ειλικρινές, τόσο ζωντανό, ας πούμε, που να βρει κατευθείαν να πείχεις αυτό και να μην σκεφτούν αυτό, ότι υπάρχουν οι Ackley-Mebler, υπάρχουν οι χουκράτορες, οι κλίκες της τάχτης, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι υπάρχει πια, δεν τα κατηγορώ αυτά, με κατάλαβες. Απλά να μην σκεφτεί ότι υπάρχει κλίκα και ότι πρέπει να κάνουν αυτό που πραγματικά θέλουν και να το ψάξουν να το κυνηγήσουν μόνοι τους αυτό το πράγμα, χωρίς να ντε και καλά να προσκοληθούν κάπου, ας πούμε, να προσκοληθούν μόνο στον εαυτό τους, ας πούμε. Εκεί είναι το πάνω, ας πούμε. Γιατί δεν θα κάνουν ποτέ, αν κοιτάξουν να ξεκινήσουν κάτι προσκολιόμενοι από κάπου, ας πούμε, για να προσκοληθούν κάπου, δεν θα κάνουν πραγματικά αυτό που θέλουν. Εγώ, ας πούμε, όσο ήμουνα στο Crystal Productions, δεν έκανα 100% αυτό που ήθελα. Μ' άρεσε αυτό που έκανα, αλλά δεν ήταν το 100%. Κατάλαβες, ήταν το 50%. Τώρα που τα πράγματα όλα περνάνε τα χέρια μου, φτιάχνουν τη μουσική μου, τους στίχους μου και είναι όλα στα χέρια μου, ξέρω εγώ, είναι δικό μου αυτό το πράγμα. Κατάλαβες, τότε ήταν δικό τους και έπαιρνα κάτι. Δεν μπορεί να ήταν δικό σου. Ναι, κατάλαβες. Τώρα είναι δικό μου.